Η προσπάθειά μας αυτή οφείλεται στο γεγονός της ανάπτυξης του Λαογραφικού Μουσείου Αράκοβας, τα εκθέματα του οποίου βασικά αφορούν υφάσματα, κάθε είδους υφάσμα. Και με την προοπτική της μόνιμης έκθεσης του μουσείου, η οποία απαιτεί κατάλληλη συντήρηση και αποδεκτούς τρόπους έκθεσης. Για τον λόγο αυτό καλέσαμε σήμερα κοντά μας να μας κάνουν μια παρουσίαση, αλλά και επίδειξη κάποιων βασικών αρχών συντήρησης, τις δύο αυτές ειδικούς. Είναι μεγάλη μας τιμή, γιατί όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι ιδιαίτερα χαρακτηρισμένες στον χώρο τους. Η Anne Friends έχει λάβει εκπαίδευση πάνω στην συντήρηση υφάσματος σε ένα από τα πιο φημισμένα μουσεία του κόσμου, στο Victoria and Albert στο Λονδίνο. Έχει δουλέψει σε διάφορα μουσεία στην Μεγάλη Βρετανία και από το 2002 εργάζεται ως υπεύθυνη της συντήρησης, αλλά και υπεύθυνη των συλλογών του μουσείου στο Μουσείο Whitworth στο Μάντσεστερ. Η Σου Στάντον είναι και αυτή Βρετανίδα, έχει σπουδάσει συντήρηση υφάσματος στο εργαστήριο συντήρησης του ανακτόρου του Hampton Court στην Αγγλία. Έχει δουλέψει έχει εργαστεί σαν υπεύθυνη συντήρησης στο Μουσείο της Νοτιοδυτικής Αγγλίας και από το 1996 και μετά εργάζεται ως υπεύθυνη συντήρησης και υπεύθυνη των συλλογών υφασμάτων σε ένα από τα πιο παλαιά, πιο μεγάλα και πιο φημισμένα μουσεία της Ευρώπης. Είναι το Ασμόλιαν στην Οξφόρδη, του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης. Οι πληροφορίες που θα μας δώσουν δεν είναι μόνο για δική μας χρήση εδώ στο μουσείο, αλλά επειδή όλα τα σπίτια έχουν κάθε είδους υφαντό και όλοι ενδιαφέρονται για την συντήρηση και την διατήρησή τους, έχουν και αξία για την οικιακή χρήση των υφαντών. Θα μας κάνουν αρχικά μια παρουσίαση, κάποιες βασικές αρχές συντήρησης των υφασμάτων. Στη συνέχεια θα μας μιλήσουν για τις συλλογές των δύο μουσείων, του Whitworth και του Ασμόλιαν, τις συλλογές των υφασμάτων. Τα μουσεία αυτά, ήθελα να σας πω ότι είναι ουσιαστικά παγκόσμια μουσεία, έχουν συλλογές από όλο τον κόσμο. Και στη συνέχεια, στο τέλος της παρουσίασης, θα δείξουν κάποιες πρακτικές, κάποιες πρακτικές συντήρησης και αποθήκευσης των υφασμάτων, ώστε να υπάρχει η λιγότερη δυνατή φθορά, αν όχι να εξαλειφθεί κάθε κίνδυνος για αυτά. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και γιατί σήμερα βρίσκονται κοντά μας οι συντηρητές του Αρχαιολογικού Μουσείου της Θήβας, μας τιμούν με την παρουσία τους. Τους ευχαριστούμε, τα παιδιά με μεγάλη χαρά ήρθαν από μακριά σήμερα, αφήσαν τη δουλειά και ήρθαν σήμερα κοντά μας. Thank you very much for coming here in Arrakova to come start your presentation. I'd like to say thank you to Yanis and to all of you for having us. And I'm so sorry that we can't speak Greek and all our talk is going to have to be translated for you. Μας ευχαριστεί όλους και ζητάει συγγνώμη που δεν μπορεί να μιλήσει ελληνικά, αλλά ό,τι μπορούμε και εμείς από τη μετάφραση θα προσπαθήσουμε να κάνουμε. We're going to talk to you about how to care for textiles. Θα μας μιλήσει για τη συντήρηση, των υφασμάτων, πώς μπορούμε να προσέχουμε. And you'll see that most of it is common sense and is
customs. But what we'd like to show you today is how you can pull it all together to create a culture of care for the museum here in Arahua. Αυτά που θα μας πει βασίζονται κυρίως στην κοινή λογική, αλλά και σε πρακτικές που έχουν αποδειχθεί ιστορικά ότι μπορούν να εφαρμοστούν και επιθυμία τους θα ήταν να βοηθήσουν στο να αναπτύξουμε μια σωστή πολιτική συντήρηση των υφασμάτων στο μουσείο μας αλλά και στα σπίτια του Αθηναίου. In the first section of the talk, we're going to talk about the factors which can cause damage to textiles. Στο πρώτο τμήμα της παρουσίασης θα μας μιλήσουν για τους παράγοντες οι οποίοι επηρεάζουν συντήρηση των υφασμάτων. And all these factors also will apply to paper items, which όλα αυτά ισχύουν και για το χαρτί. We have a list here, and we're going to give this PowerPoint to Yanis so that it can be translated for you. Θα μας αφήσει και το PowerPoint, οπότε μπορούμε να το μοιράσουμε. The first and most important factor that damages textiles is light. Ο πρώτος παράγοντας που προκαλεί καταστροφές στα υφάσματα είναι το φως, όπως ξέρουμε όλοι. Light both fades the dyes and also chemically destroys the fibers of the textiles. Το φως καταστρέφει τα χρώματα, αλλά και τις ίνες του υφάσματος. And here on this slide we have an example of a French silk which was on display in my museum for about 50 years. And you can Εδώ see είναι ένα where the παράδειγμα label από γαλλικό was. μετάξι που επίθεται στο Μάντσεστερ ήδη για 50 χρόνια. And this patch here is where they put the label. Και αυτό το κομμάτι που δείχνει τώρα με το κέρσορα είναι εκεί που είχαν βάλει το φως. And this is a curtain, and you can see which edge of the curtain is nearest the glass of the window. Και αυτή η κουρτίνα βρισκόταν δίπλα σε παράθυρο. Όπως φαίνεται η διαφορά, ποιο ήταν πιο κοντά, το αριστερό ήταν πιο κοντά στο φως, οπότε γι' αυτό είναι πιο ξεχωριασμένο. And here we have a theatre curtain and a 17th century European tapestry. And this is the reverse of the tapestry that saw no light. And this is now the front of the tapestry. And you can see how the colours have been destroyed. Και επίσης εδώ σε αυτά τα παραδείγματα μας δείχνει ένα χαλί του 17ου αιώνα και μας δείχνει ακριβώς πώς η πάνω και η κάτω πλευρά έχουν διαφορά σε σχέση από την έκθεσή τους στο φως. And this is a Turkish coat which has been on display in the Ashmolean Museum. Και αυτό στο Ashmolean είναι ένα φόρεμα τουρκικό. And the image on the left shows how it had been folded on display. Αριστερά βλέπουμε πώς ήταν εκτεθειμένο. And on the right you can see when you look underneath the sleeve, the original bright Και green. αν ανοίξει κανείς μετά το μανίκι, ξεδιπλώσει το μανίκι, βλέπει ακριβώς τη διαφορά. Πώς ήταν το χρώμα και πώς και τι έχει γίνει. Another factor which causes damage to textiles is people. Ο άλλος παράγοντας είναι οι άνθρωποι. And this is the sort of damage that happens before an object comes into a museum collection. Και αυτό συνήθως συμβαίνει πριν το αντικείμενο φτάσει στις συλλογές και ενταχθεί στις συλλογές του μουσείου. This image here is the sleeve of a dress which has been worn, and the person wearing it has perspired. Όπως έχει, βλέπουμε πάνω, βλέπουμε πώς έχει καταστραφεί από τον υδρότα, είναι έτσι που καταλαβαίνουμε. And where that has happened, the textile is weak and it's split and become holes. Και αυτό προκαλεί, δηλαδή αδυνατίζει
το ύφασμα και είναι εύκολο να αποσυνδεθεί μετά. And this textile is a tunic which was worn as a burial garment. So the stains on this are from the body that was wearing it when it was buried. Αυτό είναι ταφικό ένδυμα, το πράγμα στο μικρό και βλέπουμε πώς έχει αγωγηθεί από τα υγρά που And this bottom textile is an embroidery which has been washed. And the blue dye in the embroidery the colour has run. Αυτό λόγω του πλησίματος βλέπετε ότι έχει σε βάθος ουσιαστικά το κέντημα. Έτσι έχει το μπλε, έχει... But also our visitors to our museums can cause damage as well. Επίσης και στο μουσείο γίνονται καταστροφές, κυρίως από τους επισκέπτες. And the main way they do this is by touching and handling the textiles on display. Ναι, ο πρώτος παράγοντας είναι από το άγγιγμα που το αγγίζουμε, το ξεδιπλώνουμε κτλ. And here you can see this curve in this textile is because the label for the textile is just here. They read the label and then they immediately want to touch the textile. Από μια λάθος πρακτική, δηλαδή βλέπετε που είναι η ταμπέλα κάτω αριστερά, οπότε κάποιος που σκύβει να διαβάσει την ταμπέλα ασυναίσθητα πιάνει και το ύφασμα, οπότε το καλεί. And also sometimes, I'm afraid this was a hanging bag in our galleries, and when we took it down for display, we discovered it had been used as a rubbish bin. Αυτό λοιπόν, έτσι όπως ήταν εκτεθειμένο στην έκθεση, μεταφορικά, ας το πούμε, χρησιμοποιούνται σαν κάραυτο, σαν χρήσιμο, δεν δείχνουν σαν χρηστά πράγματα, οπότε βλέπουμε, όπως γράφει τούτες, έχουν ρίξει μπουκάλια και κλπ. Then how we store the collections that are not on display is critical to how they will stay in good condition. Ένας άλλος παράγοντας σημαντικός είναι η αποθήκευση των αντικειμένων που δεν είναι σε έκθεση. Από λάθος πρακτικές αποθήκευσης δημιουργούνται ζημιές. Βλέπουμε εδώ που δεν είναι τακτοποιημένα, είναι λίγο ακατάστατα στο αριστερό. Δεξιά βλέπουμε αυτό το πλαστικό που διαμορφώνει ένα μικρό κλίμα, όπως το λένε οι συντηρητές. Καταρχήν είναι πολλά μαζί και το πλαστικό αυξάνει τη θερμοκρασία κτλ. Όπως και δεν χρησιμοποιούνται πολλές φορές σωστά χαρτιά για δίπλωμα. We also have a problem with insect pests in museums and in people's homes as well. And this image is of a moth which causes a lot of damage to wool textiles and also textiles which have fur and feathers are also damaged by insects. Όπως καταλαβαίνετε, ο σκόρος είναι ένας άλλος παράγοντας και όλα αυτά τα βοήθεια. Ας πούμε που εδώ ο σκόρος θα μάλλον ειδικά βλέπουμε τις καταστροφές που έχει. So the adult is the moth and the larvae that you can see are the ones who actually do the eating. Και σε αυτή τη φωτογραφία βλέπουμε ακριβώς πώς δρά ο σκόρος και καταστρέφει τα μάτια. And another sort of insect pest that we have in England is this carpet beetle. And the larva is this sort of woolly, we call it a woolly bear. And that will eat lots of things like fur and feathers. We don't know if you have to Greece. Εδώ είναι ένα άλλο είδος εντόμου που συνηθίζεται στην Αγγλία, δεν ξέρω αν το έχουμε στην Ελλάδα και ομολογώ δεν ξέρω τη στιγμή πώς ονομάζεται. But the image is an English embroidery and the figure's hair is made out of real human hair. And you can see that
lots of it has been eaten. Και όπως βλέπετε, στην Αγγλία συνηθίζεται και όπως βλέπετε έχει και την όψη, όπως το βλέπουμε αριστερά κάτω, του κεντήματος και είναι δύσκολο να το ξεχωρίσουν, αλλά προκαλεί καταστροφές και στα υφαντά και στα κεντήματα. And we brought with us a poster that we have in England which shows all the different types of pests and what they look like, so you can identify if you have any of them. Οπότε μας τα παρουσιάζουν λοιπόν τα αδέρφια που έχουν τα έντομα που υπάρχουν στην Αγγλία, σε περίπτωση που υπάρχουν κάτι αντίστοιχα στην Ελλάδα, να ξέρουμε να τα αναγνωρίζουμε και να προλαβαίνουμε τις καταστροφές. Part of the same ecosystem of pests that will damage textiles are mice and rats. Ένας άλλος παράγοντας είναι τα ποντίκια, οι αρουραίοι, έτσι που προκαλούν καταστροφές επίσης όπως όλοι ξέρουμε. This damage here was by a mouse. Αυτό είναι από ποντίκι η καταστροφή. And at the Whitworth, we did not know we had a mouse problem. Και εδώ δεν ξέραμε ότι έχουμε πρόβλημα με τα ποντίκια. Until we had to fill a gallery with sand to create this art installation. And we found the mouse footprints all over the sand every morning. Το ανακαλύψαν λοιπόν όταν είχαν κάνει αυτή την κατασκευή στην έκθεση, έχουν στρώσει κάτω άμμο και κάθε πρωί βρίσκαν τις πατημασκές των ποντικών, οπότε έτσι το καταλάβαμε. Another sort of damage that textiles get is because of the way they are made, sort of their chemical composition. Ένας άλλος παράγοντας είναι η χημική σύνθεση των ίδιων των υφασμάτων. Over time, the chemicals will cause the fibres in the textile to break. So the pink kimono has been treated with a tin salt to make it heavier, and it's a very typical sort of damage for it to shatter into lots of tiny pieces. Ουσιαστικά είναι δηλαδή η σύνθεση των υφασμάτων, ο χημικός συνδυασμός τους, που με την πάροδο του χρόνου αποσυντήθονται από μόνο τους. Βλέπουμε το κόκκινο του κιμονό, πως έτσι από μόνο του, χωρίς κάποια εξωτερική παρέμβαση, αποσυντήθονται. And another thing in this cap, when they dye black embroidery threads, they use an iron mordant, and that again will cause the fibers to break down over time. Και στα δεξιά βλέπουμε αυτό το καπέλο, πως με την πάροδο του χρόνου και αυτό έτσι αποδιαρθρώνεται, να το πούμε έτσι, χαλάει. And these are things you can't do anything about. It's already in the textile, and that's what's going to happen. Αυτό είναι το πιο δύσκολο, γιατί δεν μπορούν να το αντιστρέψουν, να αναστρέψουν την αποσύνθεση. Πρακτικά δεν μπορούν να το αντιμετωπίσουν, γιατί από μόνο του ακεραίεται. Another form of this, what we call inherent price, is the physical construction of the textile itself. Ένας άλλος παράγοντας είναι η κατασκευή του υφάσματος, ο τρόπος που έχει κατασκευαστεί. So, for example, here we have the top of a curtain where the sewing machine stitching is so tight it has cut through the top edge of the textile. Βλέπουμε λοιπόν εκεί πάνω είναι μια κουτίνα που ακριβώς βλέπετε πόσο στενά είχε ραφτεί από τη μηχανή η φάσα επάνω. Οπότε, ναι, ανοίγει, ναι. And this example is a problem we have with tapestries, where they have to stitch the weave together along the horizontal lines, and this stitching breaks over time. It's quite difficult to explain. Αυτό φαντάζομαι οι φάντες το καταλαβαίνουν, είναι από τον τρόπο ύφασης που έχει γίνει πολύ σφιχτά, αν κατάλαβα καλά, και με την πάροδο του χρόνου χαλαρώνει και ανοίγει. I know of another example. In the museum, you have the narrow weaves of the woolen weaves of the looms,
and you have to sew them together, and the weave is stronger than the stitching, sewing them together, and that stitching will break. Ναι, είναι το ίδιο που αντιμετωπίζετε και εσείς όταν ράβετε τα δύο φύλλα του χαλιού, έτσι που με την πάροδο του χρόνου αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Do you understand exactly perspective? And the final factor in this part, talking about agents which cause damage to textiles, is the environment in which the textile exists. So if it has pollution, the textile will get dirt on its surface. And on the left is a piece of the Ashmolean where we took an edge off, so you can see the clean and the dirty areas. Ο άλλος παράγοντας είναι η μόλυνση από το περιβάλλον. Έτσι, όλα τα μικροοργανισμοί, τα σωματίδια που έρχονται στο περιβάλλον, ειδικά σε μεγάλες πόλεις, ενδεχομένως στην Αράκοβα, αλλά στην Αθήνα, παράδειγμα πολύ χειρότερο. Οπότε αριστερά βλέπουμε είναι καλυμμένο στην άκρη και φαίνεται πιο καθαρό από το υπόλοιπο που ακριβώς. And the big image is a textile where label has been taken off, and this has got metal threads which are tarnished as well because of the pollution. And this was displayed in Manchester, and there's a big road next to the museum. Αυτό λοιπόν ήταν στην έκθεση στο Μάντσεστερ, δίπλα η έκθεση του μουσείου είναι δίπλα σε έναν πολύ μεγάλο δρόμο όπου υπάρχει αρκετή μόλυνση. Οπότε βλέπετε πάνω δεξιά όταν αφαίρεσαν την ταμπέλα, πόσο πιο καθαρό φαίνεται από το υπόλοιπο και καταλαβαίνουμε ακριβώς την βρωμιά που έχει σωρευτεί. And so now we want to move on to the second part of our talk, where we can talk about how our actions in a museum can help prevent more damage to our textile collection. Τώρα θα περάσουμε στο επόμενο κομμάτι της παρουσίασης που αφορά πια τις ενέργειες των συντηρητών για τη φύλαξη και την συντήρηση των υφαντών. Πρώτα πάμε στην αποθήκευση. Yes, so the first one is how to store textiles, and there are three basic methods. One is to put them in good quality boxes. Η πρώτη μέθοδος έτσι είναι να μπαίνουν σε καλής ποιότητας πια, αντιοξυδωτικά κτλ. Κυκλοφορούν πια και στην Ελλάδα τέτοια. The other is to roll them up. Η άλλη μέθοδος βλέπετε στην μεσαία φωτογραφία είναι να τα διπλώνουν σε μορφή ρολού. And the other is to hang them up on specially padded coat hangers with dust covers. Και η τρίτη είναι να τα κρεμάνε, αλλά όχι με τα πλαστικά, τα νάιλον που είχαμε την άλλη φορά, αλλά με αυτά τα υφάσματα που απλά επιτρέπουν τη σκόνη να τα προσβάλλει. Here is the rolled textile store, and you can here see Sue and a colleague unrolling this textile. Εδώ βλέπετε ακριβώς πώς τα διπλώνουμε, φαντάζομαι πολλοί από εσάς έχουν ήδη εμπειρία, έτσι ακριβώς ο σωστός τρόπος διπλώματος. And you can see that you can use something as simple as a drain plug. Βλέπετε ότι χρησιμοποιούμε αυτό το όργανο ακριβώς για να τυλίγεται γύρω και να μην σπάει. And the critical thing is to make sure that the roller is wider than the textile. Και το κέριο σημείο είναι ο τρόπος διπλώματος να είναι σωστός, να μην τσαλακώνει και να μην αυτοπολιτάμε στα χαλιά καμιά φορά που διπλώνεται στα βάρκα κτλ. Some objects which are made of very delicate materials and can't be touched have to have special boxes made for them. Για ορισμένα ιδιαίτερα αντικείμενα, όπως βλέπουμε αυτό τα καπέλα, υπάρχουν ιδιοκατασκευές, θα λέγαμε στα ελληνικά, ακριβώς για να υποστηρίζουν την έκθεσή τους και την αποθήκευσή τους, να μην χαλάει το σχήμα τους κτλ. So the shape of the hat is constructed
and the hat lives permanently on that, and it's fixed to a tray. Ακριβώς προσπάθησαν στο συγκεκριμένο καπέλο να δημιουργήσουν ένα υποστηρικτικό αντικείμενο που να εφαρμόζει ακριβώς στο καπέλο για να μην χαλάσει το σχήμα του. And it means that you never have to touch the hat. You only ever have to lift out the tray. Και όπως βλέπετε ακριβώς έχει αυτό το γύσο τριγύρω, ακριβώς για να μην χρειάζεται να κουμπάνε το καπέλο, που αν θέλουν να το μετακινήσουν, να μετακινήσουν ουσιαστικά την κατασκευή και όχι δεν πιάνουν να αγγίζουν το ίδιο το καπέλο. And the two hats on the bottom, these handles fold underneath. So if you want to display them, you can use that form for the display, just fold the handles away. Και το ίδιο συμβαίνει και στα άλλα δύο καπέλα που είναι στην κάτω φωτογραφία. Ακριβώς αν θέλεις να τα δείξεις, ουσιαστικά πιάνεις το αντικείμενο, το υποστηρικτικό μέσο και όχι το ίδιο το αντικείμενο. And these are some of the storage boxes we use, and this is a collection of archaeological technical fragments. Εδώ βλέπουμε ακριβώς τα κουτιά που χρησιμοποιούν και τους οδηγούς που έχουν ακριβώς για να δείχνουν τον τρόπο διπλώματος, αποθήκευσης κτλ. Ώστε να προκαλούνται λιγότερες καταστροφές. So each fragment is in a fold of tissue paper, and you would always have a list of the contents of the box. Λοιπόν, ακριβώς, οπότε δεν τα αποθηκεύουν απλά, βλέπουμε ότι το καθένα μπαίνει στο δικό του συγκεκριμένη θέση και ταυτόχρονα το ταξινομούν, όπως βλέπετε, ειδικά οι συντηρητές είναι εξοικειωμένοι με αυτά. Έτσι υπάρχει φωτογραφία τους, υπάρχει λίστα το τι είναι αποθηκευμένο που. If you have a list, people can see whether they want to look at what's in the box. Και αυτό βοηθάει και στην έκθεση, γιατί ακριβώς δεν χρειάζεται να δείχνουν το ίδιο το αντικείμενο, αλλά βλέποντας τη φωτογραφία οι άνθρωποι καταλαβαίνουν τι υπάρχει μέσα, οπότε προκαλούνται λιγότερες ζημιές στο αντικείμενο. And we also have guidelines so that people know how to fold up ropes when they're putting them away again after they've looked at them. Και εδώ είναι ακριβώς οι οδηγίες πώς πρέπει να διπλώνονται κτλ. Ώστε να είναι όλα σωστά. Here is an example. You don't have to put a hat into a box. You can also put it onto a shelf in a cupboard. Εδώ βλέπουμε διάφορους τρόπους επίσης αποθήκευσης. Έτσι στα ράφια αριστερά βλέπουμε πώς είναι. Είναι οι συρταροθήκες επάνω που μπαίνουν λεπτά φράγματα, κάτι αντίστοιχο που έχουμε και εμείς επάνω στο γραφείο, στο μουσείο. Και εδώ, αντίστοιχα με αυτό που έχει χρησιμοποιηθεί στην έκθεση για τα χαλιά, πως και εκτίθενται και αποθηκεύονται οριζόντια. This is an archaeological piece. It's a child's tunic from Roman Egypt, and we store it flat. Αυτό είναι ένα αρχαιολογικό κομμάτι, όπως το αποκάλυψαν. Είναι από ένα παιδικό ένθιμα της Αιγυπτιακής από την Αίγυπτο και το έχουν ακριβώς αποθηκεύσει σε οριζόντια μορφή για να μην καταστρέφεται. And here, my museum belongs to the university, and we have a lot of students who want to see the textiles, so we use a method of putting them into Melanex sleeves, of which Yanis has some here. So you have some already. Εδώ βοηθάει, αυτό είναι στο Πανεπιστήμιο η συρταροθήκη και τα αντικείμενα είναι τοποθετημένα αυτά είναι ειδικές θήκες Melanex. Είναι
για τη διατήρηση των αντικειμένων και τη διατήρηση υφάσματος και χαρτιού. Τοποθετείται μέσα και διατηρούν και το ύφασμα και το χαρτί. Αυτά βγαίνουν σε διάφορα μεγέθη. Μπορεί κανείς να τα προμηθευτεί από συγκεκριμένα καταστήματα που έχουν ήδη συντήρησης και είναι πάντοτε απαραίτητα για τέτοιου είδους καταστάσεις. It's a system that's used also for photographs and for prints and for any piece of paper because it means you can turn the piece over and handle it and the piece is never damaged. Είναι για φωτογραφίες, για οποιοδήποτε είδος χαρτιού και υφάσματος και έχουν την ευκολία ότι μπορεί, αφού κανείς το τοποθετήσει μέσα, μπορεί να το πιάσει εύκολα και να το γυρίσει από κάθε πλευρά και να το δει χωρίς να υπάρχει κίνδυνος. Τι υλικό είναι, το υλικό είναι. Είναι ειδικό συνθετικό. Δεν είναι το πλαστικό το γνωστό που ξέρουμε, γιατί το πλαστικό θα το κατέστρεφε. Είναι κατά κάποιο τρόπο ναι, δεν το καταστρέφει. It's a museum grade polyester. Ναι. Είναι μια ειδική κατασκευή πολυεστερική, αλλά για μουσιακές επιθέσεις, οπότε δεν προκαλεί τις καταστροφές που προκαλεί το απλό πλαστικό. And here we have a more detailed picture of how to make padded coat hangers, because you can see that we pad it out so that there is no fold line along the shoulders. And then when we put the bags on, we identify the bag with a photograph so that you can easily find something installed. Καταρχήν στην αριστερή φωτογραφία βλέπετε την κρεμάστρα, πώς είναι φτιαγμένη ώστε να μην δημιουργεί την γραμμή, έτσι, με αυτό το υλικό που κάνει και την κούρβα, ακριβώς για να μην δημιουργεί γραμμώσεις. Και δεξιά βλέπουμε ότι όχι μόνο κρεμιούνται έτσι χωρίς να είναι πατικωμένα, να το πω, το ένα με το άλλο, αλλά έχουμε και τη φωτογραφία για να μπορούν εύκολα να αναγνωρίζονται και να ανασύρονται. And the cover is to prevent light getting through and from dust getting through. Και εννοείται τα καλύματα εμποδίζουν και το φως και τη σκόνη, όπως είπαμε και προηγουμένως. We're now going to talk about how to handle textiles when you're working with them. Και τώρα περνάμε στο επόμενο τμήμα που είναι πώς θα μεταχειριζόμαστε τα υφάσματα έτσι, με ασφαλή τρόπο. Θα μας τα πούμε λίγο πέρα. And as you all know, textiles, when they're unfolded on the table, can be very big. Λοιπόν, όπως λέτε, τα υφάσματα όταν τα εξελιχθώνουμε στην τραπέζι είναι αρκετά μεγάλα κτλ. Οπότε... So a really important thing for a textile study room is to have a big table which you keep clear for when you're looking at the textiles. Το πρώτο λοιπόν απαραίτητο αλλά σημαντικό βήμα, αν και απλοϊκό ενδεχομένως να φάνε, ότι πρέπει να έχουμε ένα πολύ μεγάλο τραπέζι να τα απλώσουμε, το οποίο απαραίτητα πρέπει να είναι καθαρό, έτσι είναι πρώτο τούμενο. And also to limit the number of textiles you get out at one time, so that you put them away properly and get the next set out. Το δεύτερο επίσης πρακτικό αλλά σημαντικό είναι να μην ξεδιπλώνουμε ταυτόχρονα πάρα πολλά υφάσματα. Λίγα-λίγα ώστε να μπορούμε να συμπεριφερόμαστε σωστά σε αυτά και να τα διπλώνουμε και μετά να περνάμε στα επόμενα. It's not being too ambitious about how many things you can look at in an afternoon. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να ρίχνουμε βάρος στην ποσότητα και να θέλουμε να δουλέψουμε με περισσότερα υφάσματα. Αυτό που πρέπει να προσέχουμε είναι να γίνονται σωστά πρώτα απ' όλα. And also for certain textiles, we have special trays to support them. Για συγκεκριμένα αντικείμενα υπάρχουν και επιπλέον κατασκευές που χρειάζεται να στρώνονται κάτω για να υποστηρίξουν την έκθεσή τους. So if you know the shape of a fan, when it's open, it's on a slope. So we have a tray with a slope, so it's supported across the whole of the fan. Γι' αυτό βλέπετε, πρέπει να ξέρουμε και την έκταση του κάθε αντικειμένου, ώστε να χειριζόμαστε και το κατάλληλο αντικείμενο, η κατάλληλη υποστηρικτική επιφάνεια για να το απλώσουμε. And
obviously you keep things in boxes when you're not looking at them, and we have lots of labels for our boxes saying caution, object inside, object below. So we always label when we've got museum objects out. Γι' αυτό λοιπόν για να τα προστατεύσουμε και τα κουτιά έχουμε αρκετές ταμπέλες επάνω, ώστε να ξέρουμε ακριβώς τι περιέχουμε μέσα για να μην δημιουργηθεί κανένα κίνδυνο. And another important discipline is planning before you move textiles. Επίσης πρέπει να γίνονται σωστές προεργασίες. Αυτά είναι ενδεχομένως βαρετά, αλλά είναι απαραίτητα βήματα. Έτσι, το να μεταφέρουν πολλά πράγματα ή να έχουν εμπόδια στον δρόμο είναι ένα βήμα που πρέπει να το προσέξουμε. Για να έχουμε ατυχήματα, πρέπει να ασχοληθούμε με αυτά. Get someone to help you to open the doors and make sure the way is clear before you start. Είναι ορισμένα απλά αλλά σημαντικά. Δηλαδή, οι πόρτες να είναι ανοιχτές, κάποιοι να μας βοηθάει. Καλύτερο είναι να μεταφέρονται σε παρά με τα χέρια κτλ. And in our museums we use a lot of trolleys because you can safely put boxes on trolleys. Ακριβώς όσοι εργάζονται και στα μουσεία ξέρουν ότι με τα τρόλια είναι ο ασφαλέστερος τρόπος μετακίνησης. Keeping your hands clean and dry is really, really important. Νομίζω ότι το καταλαβαίνουμε όλοι ότι το να είναι καθαρά τα χέρια και να χρησιμοποιούμε γάντια είναι το πρώτο βήμα και λεπτομέρειες έτσι όπως τα νύχια ή τα δαχτυλίδια που φοράμε κτλ. Επίσης σημαντικό. We have two kinds of gloves we use if we find it hard to wash our hands regularly. Υπάρχουν δύο τύποι από γάντια που χρησιμοποιούνται. And we encourage people not to wear nail varnish or lots of jewelry. Ακριβώς και το να μην χρησιμοποιούνται δαχτυλίδια κατά τη διάρκεια των εργασιών. And when you're working with textiles, we recommend that you don't use any form of sellotape or glue tack or packing tape anywhere near textile because of the adhesive on the tape. Επίσης, αποφεύγεται η χρήση ζελοτέιπ, glue tack, όλα αυτά στα υφάσματα. And we require everyone to use pencils and not pens. Για λόγους ασφαλείας, επίσης, είναι καλύτερο να χρησιμοποιούνται μολύβια και όχι στυλό, πένες, μαρκαδόρ κτλ. It's almost impossible to get ink out of the textile. Γιατί ακριβώς μετά είναι δύσκολο σχεδόν αδύνατο να καθαριστούν. And this, I'm sure, is complete common sense, but we encourage people not to eat and drink in the same room as the workroom. Εννοείται ότι δεν πίνουμε τον καφέ μας ή δεν τρώμε δουλεύοντας διαφάσματα. We use a range of techniques to control pests in the museum, and we call the system integrated pest management. Υπάρχουν αρκετοί που προσπαθούν να βρουν τρόπους για να ελέγξουν τα αλήθεια, τα έντομα που προσβάλλουν τα υφάσματα. Οπότε έχουν ανακαλύψει αυτές οι πρακτικές διαχείρισης των εντόμων που θα μας αναπτύξουν συνέχεια. Basically, what integrated pest management involves lots of cleaning of the galleries and stores and workplaces, looking at Το πρώτο βασικό βήμα είναι η καθαριότητα. Έτσι, το καταλαβαίνουμε. Our gallery, for example, is cleaned every morning, and one of the rooms we insisted upon when we had our new building was we have a cleaner's cupboard on every floor of the museum so that it makes it easy to keep the galleries clean.
Κάθε πρωί στο μουσείο υπάρχει το Συνεδρίο Καθαριότητας. Το θεωρούμε ως βασικό, ώστε σε κάθε όροφο έχει το ειδικό δωμάτιο καθαριότητας, ώστε να γίνεται γρήγορα και σίγουρα αυτή η πρώτη δουλειά. And every morning, one of my team goes around all the displays and we clean them as necessary. We clean the cases. Here we have a case and we clean those with something called a microfiber duster. Δεν καθαρίζουμε μόνο τους χώρους όπως είδαμε στην προηγούμενη διαφάνεια, αλλά καθαρίζουμε κάθε πρωί και την έκθεση. Βλέπουμε στην πάνω φωτογραφία με αυτά τα πανιά που έχουν στην οικογενειακή χρήση, τα μάρκετ χωρίτου. Καθαρίζουμε τις προθήκες απ' έξω. And we have to remember to go underneath the cases as well, because that can easily be neglected. Και όχι μόνο αυτό που βλέπουμε, αλλά και κάτω από τις προθήκες, ακριβώς για την αιστεία μικροβίων. Because this kind of dirt under a case will be full of fibers from clothing and human hair, and that will attract the insects. Ακριβώς κάτω από τις προθήκες και φαντάζομαι και σε όλες τις δύσκολες τις γωνιές της έκθεσης μαζεύονται τα χνούδια γι' αυτό. And when we actually clean one of the historic textiles, this is the equipment I use, and we're going to be showing you how to do this with the vacuum cleaner Yannis has brought later. Και έχουμε τις τεχνικές για να καθαρίζουμε και τα υφάσματα, χρησιμοποιώντας τα πινέλα κτλ. Αλλά και την ηλεκτρική σκούπα που κάπου την έχουν προσαρμόσει θα μας δείξει αργότερα. We also want to provide guidelines to the visitors to the museum about what they can't do in the galleries. So we normally say that you can use water bottles with the safety top, because then you're not going to have a spill, but not normal water bottles. Okay. Όπως βλέπετε, εννοείται ότι απαγορεύεται τα φαγόσιμα και για τους επισκέπτες, όχι μόνο για τους εργαζόμενους κοντά στις προθήκες, και προτείνουν να χρησιμοποιούνται, βλέπετε πάνω αριστερά αυτό το είδος του μπουκαλιού για νερού, όχι αυτό εδώ, αλλά το άλλο με την ακριβώς, που είναι δυσκολότερο να χυθεί. Το αντίστοιχο και για τον καφέ, έτσι βλέπετε τα ειδικά φέρμους και εμείς τα ξέρουμε, πάλι περιορίζει την πιθανότητα κάποιου ατυχήματος. You've already said about the safe coffee container, and no food or drink or ice cream. And as well as the members of the public, the staff need to have good habits in the museum. Εκτός από τους επισκέπτες, οι ίδιοι κανόνες υπάρχουν και για το προσωπικό, τους εργαζόμενους στο μουσείο. Έτσι καταλαβαίνουμε το να τρώμε την ώρα δουλειάς είναι επικίνδυνο. Ενθαρρύνουμε και το προσωπικό να χρησιμοποιεί τα κουτιά που αποθηκεύουν τις τροφές για να περιορίσει το κίνδυνο του ατυχήματος. Το ιδανικό θα είναι να υπάρχει χωριστός χώρος για φαγητό, ώστε να περιορίζουν στο ελάχιστο πια οποιαδήποτε πιθανότητα ατυχήματος. And these two scripts are my museum's guidelines for how staff can eat and drink in the museum and how we manage events. Ακριβώς, και ταυτόχρονα έχουν επεξεργαστεί οδηγίες τόσο για το πώς πρέπει να διαχειρίζονται το προσωπικό της, τη διαδικασία της τροφής κτλ. Αλλά και τις άμεσες ενέργειες που πρέπει να γίνουν αν συμβεί κάποιο ατύχημα. And in the UK, most museums are licensed to have weddings and many other social events, and how we manage that is critical. Στην Αγγλία, αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχει και στην Ελλάδα, ξέρουμε για το Μουσείο Ακρόπολης, δίνονται οι χώροι του μουσείου για την διεξαγωγή κάποιων εκδηλώσεων. Στην Αγγλία
και γάμοι γίνονται κτλ. Οπότε έχουμε επεξεργαστεί και οδηγίες για το πώς να αντιμετωπίζουν πιθανότητες ατυχημάτων σε αυτές τις εκδηλώσεις. And we also have cafes are integral to our museums, and we work very closely with the cafe so that they store and present their food in a way that does not encourage mice, because they don't want mice either. Επίσης, στα περισσότερα μουσεία υπάρχουν καφετέριες, τα αναψυκτήρια, όπως και στην Ελλάδα, οπότε και εκεί προσπαθούν να διαχειριστούν σωστά την αποθήκευση των τροφίμων για να περιορίσουν το κίνδυνο των ποτικιών. We also have a very large garden. Όπως βλέπετε υπάρχουν κήποι που και αυτοί είναι εκτός από ομορφιά μπορεί να προκαλέσουν προβλήματα. And we choose the plants that we put in the garden very carefully, and the location of the plant beds, so that they don't bring the wrong insects into the building. Προσπαθούν να επιλέξουν και τα σωστά φυτά, ώστε να περιορίσουν την πιθανότητα συγκέντρωσης ζωηφίων. And we also encourage visitors to eat their packed lunches in the garden. Και ενθαρρύνουν τους επισκέπτες να πίνουν και να τρώνε στον κήπο και όχι μέσα στο μουσείο. Which is a huge challenge in Manchester, because it rains a lot. Το οποίο στο Μάντσεστερ βέβαια είναι κάτι δύσκολο γιατί βρέχει συχνά. And this is the process we do when we get new textiles coming into the galleries, which we think might have insect pests in them. Εδώ βλέπουμε πώς διαχειρίζονται τα υφάσματα, τα καινούργια υφάσματα, τις καινούργιες προσθήκες στις συλλογές του μουσείου, που ακριβώς δεν ξέρουν αν έχουν σκόρο ή οποιοδήποτε άλλο ζωήφιο ή όχι, οπότε θα μας πούνε αναλυτικά τις διαδικασίες. So we will seal the textile completely in plastic and put it into a freezer for 2 weeks. Το πρώτο βήμα, όπως καταλαβαίνουμε όλοι, είναι ότι τα διπλώματα τα τοποθετούν μέσα σε πλαστικές σακούλες και τα καταψύχουν για 2 εβδομάδες. And some objects which you can't put into a freezer will seal in plastic and check to see if any insects come out of them for a month. Κάποια άλλα, όπως βλέπετε, τα τυλίγουν σε πλαστικό και παρακολουθούν, τα έχουν για μερικές εβδομάδες και παρακολουθούν αν θα βγουν στην επιφάνεια κάποια ζωήφια. And finally, in the UK, there is a company which we can hire, which we can take very large objects and have them treated for insect infestations. I don't know if in Greece there is a company that can do that. Στην Αγγλία υπάρχουν για μεγάλα αντικείμενα ιδιωτικές εταιρείες που τους τα δίνεις και ελέγχουν κτλ. Στην Ελλάδα, ξέρω ας πούμε στη Θεσσαλονίκη έχω την εμπειρία που κάποια ειδικά ξύλινα αντικείμενα τα στέλναμε στην αντίστοιχη υπηρεσία στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης για απεντόμωση. Στην Αθήνα δεν ξέρω, εσείς ενδεχομένως μπορείτε να μας βοηθήσετε αν υπάρχει κάποια, αν ξέρετε. And the final thing we do is we check regularly around the building to see if there are new insects appearing. Και το τελευταίο που κάνουν είναι ότι ελέγχουν διεξοδικά το κτίριο αν υπάρχει κάποιο καινούργιο είδους εντόμου ώστε να λάβουν το μέτρο. So we use insect traps which have sticky panels which the insects stick onto, and each month we'll check to see if there's anything new. Χρησιμοποιούν κάτι αντίστοιχο, είχαμε και παλιότερα και εμείς στην Ελλάδα αυτές τις λωρίδες που κολλάνε πάνω τα έντοιμα. Ναι. Και ελέγχουν κάθε μήνα πιο συχνά να δούμε αν υπάρχει κάποιο καινούργιο ζωήφιο. And if
insects appearing in our textile stores, then we'll have to freeze everything in the store and clean it before we can put the textiles back into the store. Οπότε σε περίπτωση που βρεθεί κάτι τέτοιο, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να ελέγξουν κάθε αντικείμενο, κάθε ύφασμα, να το ψήξουν, να το καθαρίσουν και να το ξαναβάλουν στην θέση. And there's a website which has lots of information about how to protect your collections from insect infestation. Και σε αυτή τη διεύθυνση στο διαδίκτυο μπορούμε να βρούμε αναλυτικές πληροφορίες ακριβώς για πώς μπορούμε να προστατεύσουμε τα υφάσματα. Από τη στιγμή που θα μας δώσουν μετά την παρουσίαση και θα τη μοιράσω. And the final part of our talk, we want to talk about techniques for putting textiles on display, and also the way you judge whether a textile is strong enough to be displayed. Το επόμενο τμήμα της παρουσίασης αφορά την έκθεση, ποια συμβουλές που αφορούν την έκθεση των υφασμάτων. So this is an example, this photograph shows you 4 of the Whitworth's textile cases. Σε αυτή την παρουσίαση βλέπουμε τις προθήκες που χρησιμοποιούνται για την έκθεση των υφασμάτων. And we change these every year. Αλλάζουν, we change the textiles. Yeah, the whole space is changing. Κάθε χρόνο αντικαθιστούν τα αντικείμενα. And the lighting in the cases is by LED, and it has a motion sensor back here, so the lights go on when the visitor approaches the cases, and that's how we control the light. Ο φωτισμός που χρησιμοποιούμε είναι αυτός με την ευαισθησία που μόνο όταν υπάρχει επισκέπτης ανοίγει το φως για τέτοιο, οπότε προσπαθούν να μειώσουν την έκθεση των αντικειμένων όσο το δυνατό περισσότερο στο φως. We have developed a very simple, reusable collection of steel stands and brackets to display our textiles. Προσπάθησαν και ανέπτυξαν κάποιες απλές πρακτικές έκθεσης των υφασμάτων για να τους προκαλούν όσο λιγότερο δυνατόν φορές. And I'm seeing some of the pieces you have here. This would be directly, these systems would be directly applicable. Οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και εδώ για πολλά από τα πράγματα που έχουμε στην έκθεσή μας. There's a roller. We roll off the textile and we put it on a bracket. Or you can hang a roller straight off the wall, and then you can make a board which you can attach also to a bracket. Βλέπουμε λοιπόν με πολύ απλές κατασκευές, αλλά χρήσιμες και φιλικές προς τα υφάσματα. Επάνω δεξιά βλέπουμε αυτό το στρογγυλό ρόλερ το κύλινδρο που μπορούμε να βάλουμε το ύφασμα. Στη μεσαία φωτογραφία βλέπουμε ακριβώς που είναι λίγο διπλωμένο επάνω και χτύπεται προς τα κάτω. Και πάνω δεξιά βλέπουμε αυτή την απλή ως προς την σύλληψη επιφάνεια, αλλά πολύ λειτουργική, που μπορεί να αναποθέσει σε ένα μικρό κομμάτι υφάσματος. Ο σκούρος φόντος παίζει κανένα ρόλο. Ο σκούρος, can we go to the previous slide? Επάνω αριστερά. Εκεί όπως φαίνεται σαν ένα σκούρο. Και ο κύλινδρος όπως κατεβαίνει κάτω, το μεσαίο, που είναι μαύρο. Όχι, δεν το φωτογράφησε, δεν πρέπει να είναι καλή. Είναι ο φόντος που τα βάζουν πάνω ή είναι έκθεμα? Χαλί είναι. Το χαλί είναι, απλά είναι σκούρο. Γιατί εδώ φαίνεται πολύ σκούρο. Ναι, όχι έχει σχέδια, αλλά είναι... Okay, this is carpet. No, we have a huge collection of the great British designer William Morris, and it's a length of his printed work.
It's very, very long. It's about 5 meters long, so we have to roll up the surface. Είναι ύφασμα, δεν είναι χαλί, γι' αυτό το χρησιμοποιούμε, είναι ελαφρύ λοιπόν. Είναι 5 μέτρα μήκος, οπότε δεν μπορούσαν να το εκθέσουν όλο. Το έχουν τυλιγμένο και απλά βλέπουμε εμείς 1-2 μέτρα για να καταλάβουμε. Γιατί αυτό που φαίνεται από εδώ είναι σαν να είναι κάτι που βάζουν πράγματα επάνω. Όχι, είναι ένα κομμάτι από έναν καλλιτέχνη των Williams, το οποίο είναι 5 μέτρα και το έχουν... Here we have about 3 meters rolled up. Ναι, είναι τα 3 μέτρα είναι τυλιγμένο και βλέπουμε τα 2 μέτρα. And 2 meters rolled down here. Displaying desks flat is always easier because you don't have to worry about how to hang it and mount it. Οι οριζόντιες προθήκες όπως αυτές διευκολύνουν το έργο των μερικών της έκθεσης, γιατί ακριβώς επειδή είναι οριζόντια τα αντικείμενα, δεν έχεις την αγωνία ότι προκαλούνται καταστροφές όταν κρέμονται από το βάρος, έτσι. Οπότε είναι το πιο εύκολο το να έχεις οριζόντιες. What we always do though is when we're putting something onto the base of the case, we put a layer of something to isolate the object from the base of the case. And we usually use Melanex, which is the same material there, so that goes underneath the object. And you would also do the same if you are putting paper objects into a case. Βασική αρχή όμως είναι ότι δεν τα αναποθέτουμε στην επιφάνεια της προθήκης, αλλά χρησιμοποιούν κάτι αντίστοιχο με αυτό το υλικό να κουμπάνε πάνω ακριβώς για να